Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξουμε κιοφτέρκα. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι τα κιοφτέρκα, θα μάθετε σήμερα. Αγαπητοί μας φίλοι, αυτό είναι το κιοφτέρι μας, μουσταλευριά που έχει στεγνώσει στον αέρα. Έχει γλυκάνει, διότι έχει χάσει νερό και έχει μείνει η γλύκα του σταφυλιού. Δεν έχει ζάχαρη, είναι υγιεινότατων εξαιρετικών γλυκών για τους χειμερινούς μήνες, να το απολαύσετε με το ποτό σας και τους ξηρούς σας καρπούς. Αν ήταν εδώ η Νικόλ, από την έκφραση πώς θα το έτρωγε, θα καταλαβαίνατε πόσο ωραίο είναι. Να πάρω ακόμα ένα κομματάκι. Να πάρεις. Καταλάβετε πόσο είναι ωραία για να παίρνει και δεύτερο κομμάτι ο Μιχαλάκης μου. Συνεχίζομαι. Άτι. Είναι ωραίο που μέσα. Αυτό θέλω να δείξω που μέσα. Και διατηρείται και εκτός ψυγείου και στο ψυγείο και στην κατάψυξη για πολύ περισσότερο χρόνο. Για ένα χρόνο. Τα υλικά μας είναι πολύ απλά. Εγώ έχω εδώ 1 λίτρο μούστο. Είναι 5 ποτήρια των 200 ml. 1 λίτρο. Μάλιστα. 125 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικων που κάνουμε ψωμιά. 125 γραμμάρια είναι 5 γεμάτες κουταλιές. Είναι το ελαφρά κιτρινοπό. Ναι, εδώ που κάνουμε ψωμί. Ωραία. Ένα φαγγελάκι μαστίχα 5 γραμμάρια, ένα φαγγελάκι βανίλια 5 γραμμάρια και 20 ml ανθό νερό. Βλέπεις το χρώμα που είναι, το ανθό νερό που βγάζω εγώ. Θα βάλουμε λίγο στην πιατέλα μας και το υπόλοιπο θα το ρίξουμε στο τέλος ή στην μουσταλευριά. Βασικά είναι μουσταλευριά. Θα πάρω από το ζουμίν τούτο και θα ρίξω μέσα να κάνω χυλό. Άρα να διαλύσεις το αλεύρι σου. Να γίνει χυλός. Όσο χρειάζομαι, όσο χρειάζομαι δαμέ για να μου γίνει χυλός. Και θα ζεστάνω τον υπόλοιπο μούστο. Είναι πιο εύκολο, έτσι. Αν θέλει ακόμα λίγο ώστε να τρέχει εύκολα. Βάζομαι, είναι πανεύκολο. Εμένα η εγγονή μου, η τρίτη Νικόλ, λατρεύει τα κιοφτέρκα, οπότε τα κάνω πριν να τελειώσουν ήδη. Πάει και έρχεται. Όποτε έρχεται, ήθελε κιοφτέρι το χειμώνα. Μιχαλή μου, αντί άλλα πράγματα, τούτα είναι πολλά πιο υγιεινά. Η ζάχαρη είναι φυσική που τα φρούτα μας. Και πάμε να το βάλουμε στη φωτιά μας. Άναψες λοιπόν τη φωτιά για να ζεσταθεί ο υπόλοιπος μούστος. Έχει βράσει. Έχει βράσει. Ναι, ατμίζει. Άσβησες τη φωτιά. Έσβησα τη. Για την ευκολία μου. Θα βάλω το σουρωτήρι μου. Θα πιάσει καλά. Μάλιστα. Πρέπει λοιπόν να περάσει διαλυμένο το αλεύρι μέσα. Ναι. Και ρίχνεις από πάνω, πιο ψηλά σήκω να το βλέπω. Έριξες το χυλό, το διαλυμένο αλεύρι μέσα στο σουρωτήρι για να μην περάσουν σβόλοι κάτω. Θα ανακατεύουμε το από κάτω. Ωραία. Απλώς τώρα είναι για το βίντεο. Μάλιστα. Βασικά τα κιοφτέρκα είναι μουσταλευριά που διατηρείται. Ναι. Στεγνώνει. Ναι, στεγνώνει, αλλά όχι στον ήλιο. Μέρος που αερίζεται. Να αερίζεται, ναι, με τούλι. Θα βάλουμε ρούχο βαρετών από πάνω. Όχι, όχι. Θα τη δείξουμε όλη τη διαδικασία, διότι πολλές φίλες με ρωτήσασαι. Θέλει ήλιο, έχει κοπέλες που το βάλουν στον ήλιο. Δεν χρειάζεται ήλιο, να λιώσει. Οπότε τώρα θα το δουλεύεις εδώ μέχρι να γίνει κρέμα. Ναι, να γίνει κρέμα. Όπως κάνω, δείχνω σε άλλα βίντεο μου, Μιχάλη μου, τι είναι μουσταλευριά. Εγώ, φίλες μου, αφαιρώ την κιόλας για να την ελέγχετε καλύτερα. Χαμηλώνω για τη φωτιά μου. Να το πάρω πίσω. Πρέπει να κάνει τα κούκκουλους, να κάνει τις φυσαλίδες που βλέπουμε. Εμείς λέμε κούκκουλους στην Κύπρο. Η γιαγιά έλεγε κούκκουλους. Ήδη άρχισε να κάνει τις γραμμούλες, Μιχάλη μου. Ήδη αφήνει γραμμές πίσω του το σύρμα. Ναι. Δουλειά στο πλαστικό. Χρησιμοποίησαν το θόρυβο, αλλά γίνεται και η δουλειά μας καλά. Είναι ωραία η βάση της. Ξέρεις, πιάνει σε όλη το γύρο της κατσαρόλας. Χαμηλώνουμε και τη φωτιά. Φεύγουμε το γελίο από τη φωτιά. Να του δώσουμε χρόνο. Να του δώσουμε χρόνο. Ακόμα θέλει να ψηθεί το αλεύρι μας. Πρέπει να ψηθεί το αλεύρι. Θέλει ακόμα. Θέλει, ακόμα είναι κάμε σκάλες. Βλέπετε τις γραμμές. Θα το βάλουμε στο χαμηλό. Στο χαμηλό το μάτι δεν έχει να μας κολλήσουν οι τυρί.
θέλει καλό ανακάτεμα, να μην μας ναι, αρπάξει. ναι. Να μην κολλήσει στη βάση της κατσαρόλας. Ακριβώς, διότι αν κολλήσει, τέλειωσε ο παλουζές. Να φύγουν τζίνα τα καμένα και να μπούσει μέσα στην κρέμα και χρηστεύκεται. Δεν μπορείς να βρίσκεις καμένα μέσα. Τώρα ευάρισε κιόλας, προς το τέλος. Καταλάβεις. Ναι, έγινε πιο κουραστικό το ανάδεμα. Και το πέσιμο του. Και εγώ, φίλες μου, θα το μεταφέρω και στο μικρό το ματάκι και θα το αφήσω να γυαλίσει. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Άρα θα ανάψεις το μικρό το μάτι τώρα. Τώρα μόλις κάνει και εδώ ότι έκαμε τις φυσαλίδες που θέλω, ακόμα ένιδα έτσι δυνατές, να κάνει και το πλαπ. Να πει χλού. Το βλέπεις. Είναι ευκολία να βράσει ο μούστος και να βάλεις μέσα διαλυμένο το διαλυμένο. Θέλει πολλή ώρα να ανακατεύεις, αλλά γίνεται και ωραίος. Δεν που πολύ δύσκολοι γραμμές, δεν που αφήνει πίσω του. Ευάρισε τώρα, νιώθω τον... Έλα, έλα. Ναι, τούτα, πρέπει να αρχίσουν τούτες οι έντονες, τούτα. Οπότε τώρα πάει στο μικρό μάτι. Εγώ να το πάρω και στο μικρό, φίλες μου, για να το αφήσω ακόμα λίγο. Δεν είναι τα ωραία που άρχιψαν και γυαλίζει. Θέλει ακόμα λίγο, θα γυαλίσει ωραίος, να έρθει ωραίος γυαλιστός, ωραία κρέμα και να μπορούμε να τον κοφτούμε κιόλας. Και προς το τέλος, τώρα χάρη μου, είμαστε προς το τέλος, να βάλω την μαστίχα, να βάλω μισό φακελάκι, μισό. Να βάλω το μισό, τη βανίλια είναι κάπως 2-3 γραμμάρια. Ναι, και ένα φακελάκι βανίλια 5 γραμμάρια. Μου σκομίρισε, ειλικρινά φίλες μου και φίλοι μου, γιατί παραπονιούνται. Είναι εξαιρετικός. Ναι. Μυρίζομαι τη μαστίχα και την βανίλια. Είδες που γυαλίζει. Ναι. Και η αναλογία μου είναι πολλά καλή τούτη. Αν τα έχουν και μετρημένα είναι καλύτερα, Μιχάλη. Βέβαια, ρε παιδί μου. Αν έρθει πιχτός σχίζει, αν έρθει χαμνός δεν κοβέται. Τελειώσε τώρα, πάει στην πιατέλα. Ναι, αλλά τώρα. Θα πάει να βάλεις λίγο αθώνερο στην πιατέλα. Το αθώνερο μου, βρέχω την πιατέλα μου. Ρίξες το αθώνερο μέσα στην πιατέλα. Ναι. Και από την πιατέλα θα πάει στην κατσαρόλα. Στην κατσαρόλα μου, το αθώνερο μου δείχνω το ίδιο που κάνουμε τα τριαντάφυλλα. Έχουμε βίντεο. Με τριαντάφυλλα. Είναι ωραίες εμπειρίες. Μυρίζει το σπίτι. Και εγώ βγούμε που πάνω τώρα. Μιχάλη, είναι ευλογία το πράγμα, να. Ευλογία λέει τίποτε. Οκές είναι τα δοκιμάσουν, δεν το καταλάβω. Εγώ τις προτρέπω να δοκιμάσουν και να δούσει. Πρέπει να έχουν και τα εργαστά τους. Ναι, σημαντικό. Είναι μόνο η εμπειρία, σημαντικό. πρέπει να έχεις και τα υλικά σου, τις πρώτες να έχεις στήριξη, να έχεις τα εργαλεία σου για κάθε δουλειά. Βέβαια. Και μαζεμένα όλα την ώρα της δουλειάς σου. Να τα βρεις από πριν ξεκινήσεις. Ακριβώς. Να μην ψάχνεις μες τα αρμαράκια, δεν μπορεί να Ναι. Να ξεκινάς και μετά να ψάχνεις. Όχι. Σιωνώνουμε τον. Πάει. Δε την κατσαρόλα μου πόσο καθαρή έμεινε. Δεν θα βάλουμε σπασμένα αμύγδαλα ή καρύδια. Όχι. Αν θα κάνουμε κιοφτέρκα, δεν θα βάλουμε, διότι αν βάλουμε καρύδια και αμύγδαλα θα μου χλιάσουν. Δεν τα βάζουμε. Άρα βάζουμε στα μόνο κιοφτέρκα δεν βάλουμε. Όταν θα τη φάμε ως μου στα λευρία. Ακριβώς. Τούτη που έμεινε μέσα, ο Μιχάλης. Ναι, τώρα μπορώ εγώ να ρίξω λίγα σπασμένα αμύγδαλα ή καρύδια μες στην κατσαρόλα. Ακριβώς. Και να απολαύσω όλο αυτό. Τώρα να τον αφήσουμε εδώ να κρυώσει και θα μπει στο ψυγείο για 2-3 μέρες, ώστε να σταθεί. Άρα θα μείνει δαμέ να κρυώσει. Και θα δείτε τη συνέχεια, φίλες και φίλοι μου, είναι πολύ απλό. Μούστο να έχετε. Βρείτε μούστον και φτιάξτε μουσταλευριά και κιοφτέρια. Πετιμέζι, σουσούκους, ό,τι φανταστείς. Μουστοκούλουρα. Μουστοκούλουρα. Που δείχνουμε σε άλλο βίντεο. Μετά από 2-3 ώρες. Κάνα 2 ώρες έχει κρυώσει. Ήδη Μιχάλη ξεκολλά από τώρα. Δεν βλέπεις το που ξεκολλά από το πυρέξ. Φαίνεται ότι στέχνωσε λίγο. Ναι, αλλά εντάξει. Ξεκολλά. Μυρίζει πάντως πολλά. Ναι, η δοσολογία 200 ml μούστο και 25 γραμμάρια αλεύρι γίνεται ωραίος. Μαρουλάτος όπως λέμε, δεν σχίζει, δεν είναι σφιχτός για να σχίσει, ούτε και χαμνός, για να μην μπορούμε να τον κόψουμε. Και πάει ψυγείο 1-2 μέρες. Θα δούμε τη συνέχεια μετά. Ακριβώς. Άρα τώρα θα πάει ξεσκέπαστο στο ψυγείο. Στο ψυγείο να μείνει 1-2 μέρες και θα τον κόψουμε. Πάμε.
Συνεχίζουμε με τα κιοφτέρκα, Μιχάλη. Μετά από 2 μέρες στο ψυγείο θα το κόψεις σε κομμάτια. Να το κόψουμε σε κομμάτια, όπως θέλουμε να κόφουμε. Άρα κόβεις τη μουσταλευριά σε κομμάτια. Ναι, πιο μικρά, πιο μεγάλα, πώς θέλουμε. Τα βάζεις πάνω σε αντικολλητική κόλλα. Ναι, αλλά θα πούμε την άλλη πλευρά. Βλέπεις. Τα καθίσκεις ανάποδα. Ναι, από εδώ έκαμε την κρούστα του, χρειάζεται να γίνει και από την άλλη πλευρά η κρούστα. Μάλιστα. Αυτό είναι λεπτομέρεια σημαντική. Ναι, βέβαια. Γυρίζουμε το έτο. Ναι. Δεν είναι ωραίο να βιαστώ. Και θα πάει να στεχνώσει, όχι στον ήλιο όπως είπαμε. Όχι, ο ήλιος λιώνει τα, Μιχαλή. Και θα το γυρίζεις τώρα. Κάθε μέρα. Μέχρι να στεχνώσουν. Ναι, σχήματα όπως θέλουμε κοφκούμε. Και σε όποιο μέγεθος θέλει ο καθένας. Άρα είναι σημαντικό όμως να μην μπουν στον ήλιο. Θέλουν αέρα και όχι ήλιο. Ακριβώς. Βλέπετε όμορφα. Μάλιστα. Βλέπετε ωραία. Βγαίνουν κομμάτια και τα βάζεις ανάποδα. Ακριβώς. Καλοψημένος. Αν θέλουμε να φάμε κανένα κομμάτι τώρα μπορούμε να το φάμε. Βέβαια. Και πάμε στον αέρα. Γελάω ο Μιχάλης, γιατί ελιγουρεύτηκε κανένα φαντάζομαι τώρα, τούτη σκέφτομαι. Αλλά θα φάει τώρα. Μπορεί να γίνει κιοφτέρκα, περιμένουν την Νικόλ τα κιοφτέρκα μας. Είναι ένας εύκολος τρόπος να διατηρήσουμε τη μουσταλευριά μας ολόχρονα και ιδίως τους χειμερινούς μήνες. Φίλες μου, τα προφυλάσσουμε από τα έντομα με τούλι, θα βάλουμε ρούχο βέβαια. Ώστε να αερίζεται. Ναι. Κάνει τρυπίτσες με το τούλι τούτο, το σκέπαστρο τούτο, στον αέρα. Και θα τα παρακολουθούμε. Κάθε μια μέρα, μέρα παραμέρα, όποτε... Αν μείνουν από τη μια πλευρά καιρό πολύ, είναι να μου χλιάσουν, δεν θα στεχνούσουν. Παρόλο εμάς που η επιφάνεια ή από κάτω έκαμε μπέτσα. Μέσα στο ψυγείο που ήταν. Το βοηθούμε με το ψυγείο. Βασικά είναι παλουζές που μας μένει, ως συνήθως αυτόν κάνω. Άμα μου μείνει παλουζές στο ψυγείο να μην έχετε σκούνες όπως έχω πει και προηγουμένως, τον κόβω, το βάζω στον αέρα και έχω και τα κιοφτέρκα. Τα κιοφτέρκα μας στεχνώνουν υπό σκιά κάτω από έναν τούλι. Είναι η επόμενη μέρα για να τα δούμε. Κάθε 1-2 μέρες θα τα γυρίζουμε από την άλλη πλευρά μέχρι να στεχνώσουν. Θα σας τα δείξουμε ξανά όταν θα έχουν τελειώσει. Δεύτερη ημέρα για τα κιοφτέρκα μας, αφού φάγαμε και 1-2, και εγώ να τα γυρίσω, δεν είναι άσχημο. Σήμερα είναι η 4η μέρα. Τι θα κόψεις? Ένα κομματάκι έτσι να το δούμε από μέσα. Η Ελίζα έκοψε ένα κομματάκι να το δούμε να στέχνωσε και από μέσα. Θέλει ακόμα όπως λέει. Ακόμα λίγο. Θα του δώσουμε ακόμα 2-3 μέρες. Αλλά τρώγεται και έτσι, Μιχάλη. Βέβαια τρώγεται. Είναι όπως είπαμε σαν λοκκούμι της γεροσκήπου. Τρώγεται αργά. Δεν είναι κάτι που να λιώσει αμέσως στο στόμα σου. Και είναι ένα ωραίο γλυκό. Πάει πολύ με τα καρύδια. Είναι σαν να τρώει σουσούκο. Ναι. Απλώς τούτο δεν το βουτάμε, είναι πιο εύκολο. Ακριβώς σαν να τρώει σουσούκο, διότι ο σουσούκος τι είναι? Καρύδι με μουσταλευριά που έχει στεχνώσει στον αέρα. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες μουσταλευριά, κόψτε τη σε κομμάτια, στεχνώστε τη στον αέρα, απολαύστε τη. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Κάντε τα, φίλες μου, είναι πολύ καλή εμπειρία και μπορείτε να τα έχετε πλούσια στο σπίτι σας. Άντε στην υγεία σου, Μιχάλη. Μυρίζει ωραία. Απίθανο και τούτο. Έρχομαι και εγώ να απολαύσω το άλλο λικεράκι μαζί με τα καρύδια. Παραγωγή δική μας και τα καρυδάκια μας. Πολλά ωραία. Μιχάλη συνεχίζει. Υγιεινά, φίλες μου. Βέβαια. Χωρίς ζάχαρη, είναι ξηρή καρπή ωφέλιμη στον οργανισμό. Να πάρω ακόμα ένα κομματάκι. Να πάρεις. Καταλάβετε πόσο είναι ωραία για να παίρνει και δεύτερο κομμάτι ο Μιχαλάκης μου.